Η επόμενη παρουσίαση έχουμε τη χαρά να έχουμε στο stage έναν σεφ, τον οποίον τον είχαμε καλέσει πέρσι και τον είχαμε βραβεύσει αυτόν και το εστιατόριό του για τη Zero Food Waste φιλοσοφία που τρέχει και στην κουζίνα και όλο το εστιατόριο. Μιχάλης Μάρθας, από το εστιατόριο Μαραθιά στην Τίνο. Ψάρι, θαλασσινά. Μόνο ψάρι. Και περιμένουμε, βλέπεις πώς και πώς να δοκιμάσουμε αυτά που θα φτιάξεις. Πεσκετέριαν Evolution λέγεται η παρουσίαση που θα κάνει. Σίγουρα είναι Evolution και σίγουρα, Μιχάλη μου, χαίρομαστε που σε έχουμε μαζί. Και εγώ. Ευχαριστώ πολύ, Χαρή μου. Ευχαριστώ όλους που ήρθατε. Βλέπω και πολύ λαό από Κάλυμνο. Μπράβο. Πατρίδα. Σήμερα αυτό που θα παρουσιάσουμε είναι ένα κομμάτι που λέγεται Pescetarian. Να βάλουμε λίγο το... Το έχουμε. Λοιπόν, Pescetarian Evolution. Σίγουρα είναι κάτι το οποίο δεν είναι καινούριο. Επικρατεί στην Ευρώπη την τελευταία 20ετία. Και αυτό που θα δούμε σήμερα είναι τι είναι ο ορισμός και τι σημαίνει Pescetarian. Pescetarian στα ελληνικά μεταφράζεται ως οχθιοτρόφος. Δηλαδή, στην ουσία είναι ένας αγγλικός όρος, ο οποίος προέρχεται από τον ιταλικό pesce, έτσι, που σημαίνει ψάρι και μπορεί να το ακούσετε ως Pescetarian ή Pescetarian. Είναι ακριβώς το ίδιο, δεν αλλάζει κάτι. Στην ουσία αυτό παρουσιάστηκε στις αρχές του 1990 στην Ευρώπη και είναι συνδυασμός ψάρι με vegetarian. Vegetarian, pesce, pesce, pescetarian. Έτσι βγήκε ο ορισμός αυτός. Γενικά είναι μια διατροφική συνήθεια που επικρατεί στην Ευρώπη. Έρχεται σιγά σιγά και στην Ελλάδα. Ήδη έχει στηθεί ένα εστιατόριο που είχα κάνει εγώ πέρυσι στη Μύκονο με βάση αυτή την κουζίνα. Έχει πολλά πλεονεκτήματα και στον οργανισμό και γενικά έχει πάρα πολύ σημαντικούς παράγοντες. Ποιοι είναι τώρα αυτοί? Ανησυχία για την υγεία και για την υψηλή χοληστερόλη. Βέβαια δεν υπάρχει υψηλή χοληστερόλη κάνοντας αυτή τη διατροφή. Έτσι, δημιουργία μια πλήρως χορτοφαγική διατροφή. Δηλαδή, πέρα από το ψάρι, δουλεύουμε πάρα πολύ και το λαχανικό. Το οποίο μπορείτε να το κάνετε είτε συνδυασμό είτε και όχι στα μενού. Δηλαδή, δεν είναι αναγκαίο να είναι θαλασσινό με ψάρι. Μπορεί να είναι και το ψάρι και το θαλασσινό. Μειωμένο περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Σίγουρα, όταν μιλάμε για vegetarian, όπως ξέρετε και από τα προηγούμενα σεμινάρια που κάνανε και άλλοι έμπειροι σεφ στο χώρο μας, είναι ότι κοιτάμε σίγουρα και το οικοσύστημα της γης. Δηλαδή, να χρησιμοποιούμε σωστά υλικά στην εποχή τους, σωστό ψάρι στην εποχή τους. Όπως ξέρουμε περισσότερο ότι το ψάρι καλοκαίρι δεν είναι καλό. Το καλό ψάρι είναι ο χειμώνας. Το χειμώνα έχουμε το πολύ καλό ψάρι. Καλοκαίρι δεν έχουμε τόσο πολλές επιλογές. Ασχέτως αν στην Ελλάδα συνδυάζουμε το καλοκαίρι και έχουμε πολύ καλό ψάρι, δεν το συζητάμε. Έτσι. Ανησυχία για την κακοποίηση των ζώων, για όσους είναι πιο ρομαντικοί και πιο ευαίσθητοι, για τα γουρούνια, για τα μοσχάρια και ούτε καθεξής. Και πεπιθήσεις στα ωμέγα 3 λιπαρά οξέα. Δηλαδή να πιστούμε το πόσο σημαντικό είναι να χρησιμοποιούμε για τον οργανισμό μας ωμέγα 3 λιπαρά, τα οποία έχουν τα περισσότερα ψάρια, όπως σαρδέλα, εκπληκτικό ψάρι, αγαπημένο μου, χέλι, τα οποία είναι πολύ βουτυρωμένα και έχουν πολύ λίπος, ενδομικό λίπος, έχουν πολύ μουρουνέλαιο. Άρα είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι σημαντικός παράγοντας για τον ανθρώπινο οργανισμό. Τώρα, τι τρώει ένας pescetarian? Αυτά που βλέπετε στη λίστα είναι αυτά που τρώει και αυτά που δεν τρώει. Δηλαδή, τι μπορεί να φάει ένας pescetarian? Δημητριακά, ολικής και ό,τι έχει να κάνει με δημητριακό παράγοντα, όσπρια και τα προϊόντα τους, ξηρούς καρπούς, φυσικοβούτυρο, φυστίκια και σπόρους. Γαλακτοκομικά, μπορούμε κανονικά να φάμε γαλακτοκομικά, δηλαδή βούτυρο, η κρέμα γάλακτος, η τυριά, ας πούμε, δεν είναι κακό. Φρούτα, λαχανικά, ψάρια, οστρακοειδή και αυγά. Όλα αυτά επιτρέπονται γενικά στην πεσκετέρια διατροφή. Άρα καταλαβαίνετε ότι δεν είναι μια διατροφή που είναι πολύ περιορισμένη. Στα μοναδικά τα οποία περιορίζεται είναι στα αυτά. Στο βοδινό κρέας, στο κοτόπουλο, στο χοιρινό, αρνί, γαλοπούλα, ζώα και κυνήγια. Για τους κερατοφάγους δεν είναι ότι ιδανικό, το καταλαβαίνετε. Κερατοφάγοι δεν το θέλουν αυτό. Αλλά σίγουρα για ένα κομμάτι διατροφής pescetarian, αυτά είναι τα πιο βασικά στοιχεία τα οποία μπορείς να καταπολεμήσεις και να φας. Λοιπόν, πού συμβάλλει στην υγεία? Βελτιωμένη υγεία της καρδιάς, σίγουρα. Μειωμένος κίνδυνος διαβήτη τύπου 2. Βελτιωμένο δέρμα. Θα μπορούσε να μειώσει και τον κίνδυνο του καρκίνου. Θα μπορούσε, βέβαια, αυτό είναι σε ισορροπίες διατροφής. Δηλαδή, δεν θα κάτσω και να φάω 2 κιλά βούτυρο μέσα σε μια μέρα. Έτσι, κάτω από ένα διατροφολόγο ή βοήθεια με ένα διατροφολόγο, μπορούμε να μειώσουμε και το διαβήτη και τον τύπο του καρκίνου. Χαμηλότερη φλεγμονή και βιωσιμότητα στον πλανήτη. Για μένα είναι το πιο σημαντικό αυτό. Η βιωσιμότητα.
είναι κάτι που θα επαναλαμβάνω, θα γίνουμε και γραφικός, είναι το πόσο μπορούμε να γίνουμε πιο βιώσιμοι στο περιβάλλον και μέσα της διαχείρισης, αλλά και της επιλογής πρώτης ύλης αναλόγως με την εποχή. Αυτό είναι λίγα λόγια γενικά το πισκετέρι. Αν βλέπετε, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, είναι μια συγκεκριμένη διατροφή, είναι πλούσια σε πολλές γεύσεις, γίνονται πολλοί συνδυασμοί. Εμείς αυτό που θα κάνουμε σήμερα με τα επιτυχία είναι να παρουσιάσουμε τρεις διαφορετικές παρασκευές, οι οποίες η πρώτη είναι αυτή εδώ που βλέπετε εδώ πάνω. Σας έκανα το σκίτσο. Συνήθως εγώ τα κάνω πιάτα γενικά και το κάνω συνταγολόγια. Φτιάχνω και το σκίτσο μου για να ξέρουν και τα παιδιά της κουζίνας πώς στείνεται, πώς φτιάχνεται. Θα σου παρουσιάσω ένα ωραίο Wellington ψαριού. Έχω διαλέξει δύο πρωτεΐνες. Επειδή σας κάνω τα τελευταία 6 χρόνια και πιο εντατικά και στο κομμάτι του εστιατορίου της μαγαζιάς, κάνουμε και το dry aging fish, το οποίο είναι στην ουσία dry aging, ξερή ορίμανση ψαριών. Είναι με καινούργια τεχνολογία, παλαιότερα βέβαια σε άλλες χώρες. Στην Ευρώπη λίγο πιο νέα, πιο φρέσκια. Έχουμε κάνει dry aging δύο ψάρια, τα έχουμε ενσωματώσει στο κέντρο. Απ' έξω το έχουμε βάλει ένα ντουξέλ από άγρια μανιτάρια γης, τα οποία είναι και εποχής και είναι πολύ νόστιμα. Απ' έξω από το μανιτάρι έχουμε στρώσει μια πολύ ωραία κρέπα από φαγόπυρο. Και στο εξωτερικό κομμάτι κάνουμε μια κρούστα από κρέμα τυριού. Μέσα ένα οτόνος μαζί με το μαγιάτικο και ένα ωραίο μπισκότο κουρκουμά απλά για το τουί. Εγώ θα σας δώσω συνταγές όσο σας παρουσιάζω, δηλαδή όσοι θέλετε να γράφετε ή να γράφετε βίντεο, δεν με νοιάζει, θα σας δώσω τα πάντα. Το δεύτερο πιάτο είναι αυτό εδώ, είναι επιρροή από κάλυνο. Επειδή είμαι γενικά φανατισμένος με τον τόπο μου, αγαπώ πολύ τον τόπο μου, αλλά και τον κόσμο. Εκεί γεννήθηκα και μεγάλωσα. Και έτσι μου καλλιεργήθηκε και ο τρόπος πεσκετέρια. Γιατί έχουμε στο νησί μου πολύ θαλασσινό. Έχουμε ζήσει με αυτόν τον τρόπο, ζούμε με αυτόν τον τρόπο. Εδώ έχουμε μια δεύτερη μπουκιά, που στην ουσία τι είναι. Είναι ένα μπενιέ. Μπενιέ είναι είτε ο λεγόμενος λουκουμάς, είτε το λεγόμενο και ντόνατ που λέμε. Το οποίο είναι γεμιστό με μια φάρσα από χταπόδι. Δηλαδή στην ουσία έχουμε κάνει μια ωραία φάρσα με ψημένο χταπόδι από κυμαδομηχανή, κρεμμυδάκι, σκόρδα και όλα τα αρωματικά. Απ' έξω είναι τη ζύμη μπενιέ που θα την κάνουμε και μπροστά σας να δείτε πώς γίνεται. Από πάνω κάνουμε ψιλοκομμένο χέλι, το οποίο είναι λίγο καπνιστό. Μαγιονέζα από φούσκα. Φούσκα δουλεύουν πολύ στο νησί, δεν γίνεται καλή μυζή όταν μην δουλεύει φούσκα. Έτσι. Χαβιάρι λεμόνι μαζί με λίγο κινόα και λίγες φύτρες. Φύτρες τώρα, ό,τι θέλετε εσείς. Και το τρίτο που θα σας παρουσιάσω είναι αυτό εδώ, το οποίο για μένα ήταν η μεγαλύτερη. Πώς να το πω τώρα. Ένα πιάτο το οποίο ήταν βρωμιά, πολύ βρωμιά, δηλαδή ελληνική. Είχα πάει τότε σε μια ταβέρνα στην Τίνο μαζί με τα παιδιά και έχουν παραγγείλει πατάτες, τηγανιτές και ταραμά. Και όπως κάθομαι στο τραπέζι, μου λέει ο σερβιτόρος, να σου πω, πάρ την πατάτα και βούτες τον ταραμά και φάτο. Εγώ, εντάξει, σαν γνήσιος νησιώτης, το λάτρεψα και είπα να σας κάνω κάτι παρόμοιο εδώ, λίγο πιο στημένο, πιο μοντέρνο, να μπορείτε να το δώσετε σε μια μπουκιά, να μπορείτε να το παρουσιάσετε στο εστιατόριο σε έτσι μια ωραία προσεγμένη μορφή. Έχουμε κάνει μια κροκέτα πατάτας, την οποία είναι τύπου ρόστι. Τη μαγειρεύουμε σουβίτ και μετά την τηγανίζουμε. Ακριβώς από πάνω κάνουμε ένα ωραίο ταραμά, αρκετά πηχτό σε σώμα. Ντοματίνια εμίλιασα, κρύταμο και κάνουμε και μια μορταντέλα από ψάρι. Το οποίο έχει μέσα πρωτεΐνη ψαριού, ασπράδια, όλα τα μπαχαρικά της μορταντέλας, κίμινο, σκόνη σκόρδο, λίγο κάρι, αλάτι, πιπέρι, φιστίκια και πιπέρι μαύρο, καυτερό. Έτσι, και λίγες καφαλήθρες, οι οποίες δεν ήρθαν ακόμα. Θα βάλουμε κάτι άλλο μέσα. Ωραία. Πάμε πίσω τώρα, πάμε να ξεκινήσουμε στο πρώτο πιάτο. Φώτη, φέρτα. Λοιπόν, θα σου το κάνω πάρα πολύ γρήγορα. Απλά για να δείτε πώς είναι γενικά η διαδικασία, το πώς το τυλίγουμε. Κάνοντας ένα Wellington, σίγουρα πρέπει να προσέχουμε λίγο τις πρωτεΐνες να δένουν, να σφίγγουν, να μπορούν να είναι ενσωματωμένα, ώστε να μπορεί να κλείσει πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή, μέσα σε 10 λεπτά που θα σου δείξω δεν γίνεται. Θέλει χρόνο και θα σας δείξω και τα στάδια. Άνοιξε τα, φέρε και το ψάρι. Φέρε γάντια. Ναι. Λοιπόν, εγώ έχω ήδη καλυμπαλωτίνα το ψάρι μου, τις δύο πρωτεΐνες. Το έχω εδώ πέρα, να σου το δείξω. Μπορώ σε λίγα γάντια. Εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι πρωτεΐνη θέλετε. Δηλαδή, μπορείτε να δουλέψετε και ντάσκα, μπορείτε να δουλέψετε και σφυρίδα, μπορείτε να δουλέψετε μπακαλιάρο. Ο μπακαλιάρος γενικά είναι πιο βουτυράτος, υψηλή πρωτεΐνη, πορά κολαγόνα. Και ειδικά τώρα βγαίνουν και ωραίοι.
αυτά τα γάντια. Σμόλ μου φέρετε. Ωραία, σατανά. Τι σου έκανα. Λοιπόν, εγώ θα σας δείξω λίγο το ψαράκι πώς το έχω εδώ πέρα. Βέβαια, σίγουρα θέλω να δείτε εδώ. Εδώ πώς είναι, το βλέπετε. Στην ουσία είναι δύο ψάρια, δύο loins, δύο φιλέτα τα οποία τα έχουμε οριμάσει. Αυτά έχουν στεγνώσει πάρα πολύ. Φανταστείτε ότι το φιλετάριζα, κολλούσε το μαχαίρι. Δηλαδή, στην ουσία είχε πολύ υψηλή ποσότητα σε βούτυρο, σε λιπαρά. Και τα έχω ενώσει μπαλωτίνα, μία μέρα στο ψυγείο να σετάρει και δημιουργείται αυτό το ωραίο loin, έτσι, με δύο διαφορετικές πρωτεΐνες. Αυτό είναι που θα μπει στο κέντρο. Τώρα, πριν προχωρήσουμε σε αυτό το κομμάτι, πάμε να φέρουμε με βράνη. Πού τη βρε? Φέρε ένα βετέξ. Αυτό που κάνω σίγουρα πριν ξεκινήσω το Wellington είναι να πάρω λίγο πετεξάκι, να νοπεύσω λίγο τον πάγκο. Είναι κάποια πράγματα που δεν στα μαθαίνω στα βιβλία. Λίγο να υπάρχει λίγο υγρασία στο πάγκο, ώστε όταν μπει η λαδόκολλα. Να κολλήσει. Ελάτε εδώ. Τι φοβάστε. Φώτης και ο Άκης. Παιδιά της ομάδας, της Μαραθιάς, τραβάνε μεγάλο κουπί τα παιδιά. Χωρίς αυτούς εγώ δεν θα ήμουν τίποτα. Λοιπόν, εδώ έχουμε τις κρέπες. Αυτές είναι κρέπες, έχουμε ετοιμάσει, είναι με φαγόπυρο. Αυτό που κάνουμε είναι στρώνουμε μία κρέπα κάτω, βέβαια αναλόγως με το μέγεθος. Δηλαδή το μέγεθος της έκτασης του Wellington που θα κάνουμε. Θα πάρουμε ακόμα ένα, το βάλουμε ακριβώς δίπλα. Ας τα κάτω. Θα πάρουμε τώρα τη μισή. Αυτό που θα κάνω είναι στην ουσία να το βάλω προς κέφαλο. Έλα Φωτή, πάρε το ντουξέλ, κάνε κάτι. Αυτό είναι το ντουξέλ που κάνουμε. Στην ουσία είναι ψιλοκομμένα μανιτάρια, τα οποία είναι με αγελαδινό βούτυρο, φρέσκο κρεμμυδάκι, σκόρδο και λίγο θυμάρι. Βέβαια αυτό είναι λίγο πηχτό, θα το πάρεις και θα το απλώσουμε. Θα κάνουμε μια ωραία ψηλή στρώση. Τώρα συνήθως στα Wellington βάζουν και προσούτο, οι Ιταλοί βάζουν διάφορα άλλα. Εμείς δεν προλάβαμε. Αυτό που ήθελα να φέρω είναι να κάνω ένα δικό μου παστράμι τόνου και να το στρώσουμε μέσα και να δώσουμε λίγο πιπεράδα, να δώσουμε έξτρα αρώματα. Δεν πειράζει όμως και έτσι γίνεται. Δεν χρειάζεται να βάλουμε ούτε μουστάρδα μετά, ούτε τίποτα. Έχει πολύ γεύση από μόνο του. Ειδικά όταν οριμάζει ένα ψάρι, αποκτά πάρα πολύ γεύση. Κάνουμε μια στρώση όλη ομοιόμορφη εδώ, Φώτη. Μπράβο. Συνταγές, εδώ. Έχεις συνταγές, συνταγές. Συνταγές έχεις εδώ, κινητό σου. Πάρε μου. Λοιπόν, για την κρέπα φαγόπυρο, όσοι θέλουν να την γράψουν. Εντάξει, για να του ξέρεις στην ουσία δεν είναι κάτι, είναι εύκολο. Για την κρέπα βάλαμε 75 γραμμάρια βούτυρο λιωμένο, βάλαμε 60 γραμμάρια αλεύρι, 60 γραμμάρια αλεύρι από φαγόπυρο, 5 γραμμάρια αλάτι, 2 αυγά και 300 γραμμάρια μπύρα. Αυτή είναι η συνταγή. Στρώσε λίγο εκεί, στρώσε και λίγο εδώ και είναι έτοιμο. Όταν κάνουμε αυτή τη διαδικασία, μετά αυτό που θα κάνουμε είναι να το τυλίξουμε πάλι μπαλωτίνα. Το σφίγγουμε πάρα πολύ καλά και το αφήνουμε περίπου 4 με 5 ώρες ψυγείο να σετάρει. Πριν το βάλουμε τη σφολιάτα. Είναι πολύ σημαντικό στάδιο. Γι' αυτό λέω ότι δεν γίνεται αμέσως αυτή η Παρασκευή. Βάλε ακόμα λίγο εκεί. Σου πάω στα κόκαλα τελείω. Ωραία, μια χαρά, μπράβο. Φέρε γαντάκι να πιάσει το ψάρι. Γαντάκι. Λοιπόν, τώρα εφόσον το στρώσαμε αυτό,
είτε με μεγαλύτερο πάχος είτε λιγότερο, ό,τι επιθυμείτε εσείς. Καλό είναι να φαίνεται στο κόψιμο του ψαριού. Βάζουμε το ψάρι τώρα εδώ στην άκρη. Και αρχινάμε και τυλίγουμε. Κατά αυτόν τον τρόπο. Ωραία. Το αφήνουμε έτσι στο ψυγείο. Σφίγγει πολύ καλά. Δεν είναι η κρέπα, δεν είναι το ξέλ. Το ξανακόβουμε και μετά αυτό που κάνουμε είναι να το τυλίξουμε σφολιάτα και να το ψήσουμε. Ωραία. Βάζω στο ψυγείο. Αυτό βέβαια δεν μπορούμε να το κάνουμε τώρα. Και όταν το ψήσουμε... Είναι τηλεοπτικό αυτό που θα κάνω, το ξέρω. Έχουμε αυτό εδώ. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι το ψημένο. Του δίνετε ό,τι σχήμα θέλετε. Είτε με δίχτυ, είτε μικρά έτσι, πέταλα, αν θέλετε. Δηλαδή, πολύ να το κάνετε για ένα συγκεκριμένο event ή για ένα πελάτη πάρα πολύ καλό. Μπορείτε να το κάνετε σχήμα ψαριού, να του κάνετε τα ψεύτικα λέπια με το ζυμάρι και να το έχετε ψημένο. Τώρα, εγώ δεν το ψήνω πάρα πολύ. Εγώ, αν το ψήσω, θα το ψήσω... δηλαδή, το φτιάχνω, το τυλίγω, βάζω το φούρνο μου στους 200 βαθμούς, βάζω βελόνα με θερμοκρασία στο επίκεντρο του ψαριού, μέχρι να φτάσει 25 βαθμούς. Όταν μιλάμε για ψάρι ορίμανση, δεν θέλουμε να ανέβει πάρα πολύ η θερμοκρασία του ψαριού, είτε άμα γίνει πάρα πολύ μαγειρεμένο, χάνουμε και το αποτέλεσμα της διαδικασίας του ψαριού μέσα στο ψυγείο, το να το ρημάσουμε. Άρα, στην ουσία, το ψήνουμε μέχρι 25 βαθμούς, το βγάζουμε με τη βελόνα μέσα, δεν τη βγάζουμε ποτέ, και το αφήνουμε να ρεστάρει, να ρεποζάρει που το λέμε διαφορετικά, και θα φτάσει μόνο του 38 βαθμούς. Ιδανικά το ψάρι, ειδικά το dry aging, είναι καλό να το τρώμε από 38-40, άντε μέχρι 47 βαθμούς, όχι παραπάνω. Λοιπόν, φέρε ένα πιάτο. Εγώ αυτό που θα κάνω είναι να το κόψω, να το δείτε πώς είναι μέσα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία σάλτσα. Αυτή είναι, στην ουσία, αν το δείτε, δεν ξέρω αν φαίνεται, γυαλίζει πάρα πολύ, είναι demi-glace ψαριού. Δηλαδή, με τα κόκαλα του ψαριού και ό,τι λαχανικά έχουμε, αυτό που έχουμε κάνει είναι να φτιάξουμε ένα ωραίο ζωμό από, αντί για μοσχάρι, demi-glace κρέατος, με ψάρι. Δηλαδή, κάνουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία. Δεν αισθάνεται λίγο ελαφρά. Κάνουμε ακριβώς την διαδικασία που κάνουμε με το κρέας. Απλά αυτό, η μόνη διαφορά είναι ότι παίρνουμε τα κόκαλα, τα ψήνουμε χώρια μόνα τους με λίγο λαδάκι στο φούρνο, περίπου 250 βαθμούς, μέχρι αυτό να γίνει το roasting brown που λέμε, δηλαδή να καεί και να μαυρίσει ελάχιστα, να κάνει λίγο τσιτσί. Και μετά, σε ένα άλλο ρεσό, κάνουμε τα λαχανικά της demi-glace. Δηλαδή μια μυρεπούα, λίγο δάφνη αν χρειαστεί, λίγο πελτέ, ελαιόλαδο, και τα καίμε αρκετά πάρα πολύ καλά. Τα μεταφέρουμε λίγο. Τα μεταφέρουμε σε μια κατσαρόλα με νερό. Soft boil θέλει, δηλαδή θέλει μπαλακό βράσιμο το ψάρι, γιατί σπάνε πρωτεΐνες και αρχινά και ότι όλα τις πρωτεΐνες αρχινά και διαλύονται και θολώνει ο ζωμός. Δεν το θέλουμε αυτό. Και αφού το βράσουμε περίπου για 4 ώρες με τα κόκαλα, δεν θέλει 3 μέρες, 4 ώρες με 5 ώρες με τα κόκαλα, σουρώνουμε προσεκτικά και κατεβάζουμε 1:3. Δηλαδή δεν το πάω 1:3, 1:3. Δηλαδή αν ο ζωμός μου είναι 1 λίτρο, το πάω γύρω στα 300 γραμμάρια. Αφού το φτάσω στα 300 γραμμάρια, τα αποσύρω, κάνω μια φόρμουλα. Έτσι το λέω εγώ, η οποία φόρμουλα είναι 700 γραμμάρια κόκκινο κρασί, 200 γραμμάρια γλυκόζη, άρα συνολικό βάρος 100% είναι περίπου στο 1 λίτρο και το κατεβάζω στα 250 γραμμάρια. Άρα καταλαβαίνετε εκεί πέρα κάνω ένα σιρόπι. Αυτό είναι όλο το γλουταμινικό της σάλτσας μου, δηλαδή ό,τι γλυκαντικά υπάρχουν στη σάλτσα μου το παίρνει από αυτό. Και σίγουρα και το μούστο και το άρωμα του κόκκινου κρασιού και ενσωματώνω το κατεβασμένο μου ζωμό με τη φόρμουλα. Μαζί, 5 λεπτά ανακάτεμα να πάει μια ομογένεια, έτσι, μια ενσωμάτωση σωστή. Και 10 λεπτά πριν τη βγάλω, εδώ γράφω αρώνια, αλλά δεν έβαλα αρώνια. Μου φέρε μια φίλη από κάλινο μύρτα, τα οποία τα αγαπώ πάρα πολύ τα μύρτα. Και έβαλα μύρτα με φύλλα μυρτιάς, λίγο θυμάρι, γιατί αν βράζετε ένα ζωμό με πολλά αρώματα από εξ αρχής, χάνετε στο τελικό αποτέλεσμα. Γιατί το εθέριο έλαιο, όταν
Όταν μαγειρεύουμε κάτι, εδώ αυτό που βλέπετε που εξατμίζεται είναι εθέρεο έλαιο, δεν ατμός. Είναι δηλαδή παγιδευμένα εθέρεα αρώματα με υδρατμούς. Που σημαίνει ότι όλο το άρωμα εγώ το χάνω. Άρα, όταν βάζω λαχανικά μέσα ή όταν βάζω, συγγνώμη, αρωματικά βότανα τα οποία είναι πολύ ευαίσθητα με πολύ αρωματικό προφίλ, το βάζουμε 5 λεπτά πριν τελειώσει για να έχουμε πολύ ζωντανό το παράγοντα του αρώματος, έτσι. Άρα, κατεβάζουμε, φέρνουμε εδώ. Είναι έτοιμη αυτή, την έχουμε ετοιμάσει. Θέλει πολύ κόπο για να γίνει. Παίρνουμε το Wellington. Βλέπετε πώς είναι και κρατάει πάρα πολύ ωραία. Η ώρα της αλήθειας. Τρέμω. Λοιπόν, σίγουρα ένα πριονωτό στην αρχή να μου κάνει την εγκοπή και ένα μαχαίρι καλό. Πάμε πιο μέσα που είναι το ψάρι. Ωραία. Εδώ βλέπετε πώς είναι μέσα, ωραία. Βλέπετε δύο διαφορετικές πρωτεΐνες. Ωραία, βλέπετε και το μαγιάτικο, βλέπετε και τον τόνο, βλέπετε τον ντουξέλ. Και όλο αυτό εδώ είναι έτοιμο να σερβιριστεί. Εμείς θα πάρουμε ένα πιατάκι. Μισό λεπτάκι, πού είναι, ρε. Μας το βγάζω να το βλέπετε. Σίγουρα πρέπει ψήσουμε ένα ψάρι, το αφήνουμε να ρεποζάρι για να κρατήσει τα υγρά του. Ωραία, και έχουμε εδώ το Wellington, εδώ έχουμε τη σαλτσούλα. Συνήθως τη σαλτσούλα τη βάζουμε κάτω για να φαίνεται όλο αυτό το ωραίο κομμάτι του ψαριού. Ωραία, και εγώ από πάνω, λόγω ότι είναι έντονο σε άρωμα, δουλεύω πολύ τα μαύρα λεμόνια. Μαύρα λεμόνια είναι στην ουσία λεμόνια, τα οποία τα βάζω εγώ στον αφιγραντήρα, 50-60 βαθμούς, όταν ξεκινάει το καλοκαίρι μου, τα πετάω μέσα και τα ξεχνάω. Μετά από 5 μήνες βλέπετε αυτό το πράγμα. Είναι ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα που κάνει και το μαύρο σκόρδο. Δηλαδή 40-45 βαθμούς, με αφίγρανση με ελάχιστη υγρασία και αυτό καραμελώνει πάρα πολύ και δημιουργεί τη λεγόμενη πυρόλυση στα ζάχαρα. Και μυρίζει ένα εξαιρετικό λεμόνι με αρώματα καραμέλας, τόφου και ούτω καθεξής. Και επειδή είναι πάρα πολύ ωραίο, βοηθάει. Εγώ θα τρίψω λίγο πάνω. Για πρώτη φορά αυτό το είχε παρουσιάσει στο Μούγκαριθ στην Ισπανία, πριν αρκετό καιρό. Και ήταν εξαιρετικό και ήταν μια πολύ καλή ιδέα να το κάνουμε κι εμείς. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα πιάτο. Θα σας κόψω μετά να δοκιμάσετε μια μπουκιά. Ωραία, μετά τι έχουμε, το μπενιέ. Πού είναι, εδώ είναι. Βάλεις. Λοιπόν, το μπενιέ. Στο μπενιέ αυτό που έχουμε είναι, εμείς τα έχουμε κάνει γρήγορα, απλά για να δοκιμάσετε και εσείς, θα τα κάνουμε και εδώ πέρα μπροστά με τα παιδιά. Στην ουσία είναι αυτό εδώ. Ωραία. Βλέπετε πόσο ωραίο όμορφο είναι. Αυτό στην ουσία φέρει και το χταπόδι. Αυτό στην ουσία τι είναι. Είναι ένα σχυλός που κάνουμε. Φτιάχνουμε, στην κάλλη μου κάνουμε ρούσκο χταποδοκευτέδες. Τους καλύτερους νομίζω. Φημιζόμαστε γι' αυτό. Και γι' αυτό. Εμείς έχουμε κάνει χταποδοκευτέδες, οι οποίοι χταποδοκευτέδες τους έχουμε κάνει μικρά μπαλάκια. Στην ουσία είναι η φάρσα, την οποία την έχουμε κάνει, την έχουμε παγώσει, την έχουμε κάνει μικρά βολαράκια, το έχουμε βάλει βέβαια τσίλερ, και αυτά είναι μικρά παγωμένα σκληρά βολαράκια από χταπόδι. Αυτό που θα κάνουμε τώρα εδώ τι είναι, έχουμε φτιάξει ένα χυλό, αυτή είναι πολύ ωραία συνταγή, να τη γράψετε, θα σας τη δώσω και αυτήν, άνοιξαμε το κινητό. Ωραία, αυτή είναι η ζύμη για μπενιέ, μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε εσείς, δηλαδή μπορείτε να βάλετε ψάρι μέσα. Μπορείτε να βάλετε καραβίδα. Καραβίδα πάει πάρα πολύ. Το κάνει ο Νίκος του Tudor Hall και είναι εξαιρετικό. Καραβίδα, μπορείτε να βάλετε καλαμάρι, μπορείτε να βάλετε κρέας, μπορείτε να βάλετε μια ωραία φάρσα από πάπια. Ό,τι θέλετε εσείς. Το λέω πολύ αργά για να το γράψετε. Λοιπόν, είναι 380 γραμμάρια αλεύρι, ό,τι θέλετε εσείς. Εγώ δουλεύω το αλεύρι κούλα πάρα πολύ, δεν ξέρω αν το ξέρετε. Λογικά εσείς που κάνετε πίτες
Θα το ξέρετε. Είναι πάρα πολύ ωραία αλεύρι. 132 γραμμάρια ζάχαρη. Έλα, χοντρέ. Πάρ' το. 50 γραμμάρια πολέντα. Η πολέντα πρέπει να είναι χτυπημένη, ραφιναρισμένη που λέμε, γιατί πρέπει να είναι ωραίο το μείγμα, να μην είναι χοντρή ώστε να νιώθουμε μέσα πολύ έντονο το κράτς της πολέντας, γιατί είναι στην ουσία καλαμπόκι. 14 γραμμάρια αλάτι. Καρφωνή. Φωτή. Φωτή. Μην το καρφώσεις πολύ για να μπορείς να το βγάλεις μετά εύκολα. Μην το καρφώσεις πολύ για να το βγάλεις εσένα να το πιάσεις. 6 γραμμάρια baking powder. 160 γραμμάρια αυγό. Και 290 γραμμάρια γάλα. Εγώ αυτά τα βάζω μέσα στο μίξερ, το θερμομίξερ, το θερμενόμενο blender. Τα χτυπάω πάρα πολύ καλά, πάρα μα πάρα πολύ καλά. Όχι να ανεβάσει όμως θερμοκρασία, προσέχουμε έτσι. Γιατί καμιά φορά το θερμομίξ ανεβάζει πολύ θερμοκρασία από μόνο του, που μπορεί να μας ψήσει τα αυγά, δεν το θέλουμε. Και στην ουσία αυτό που κάνουμε, παίρνουμε ένα ωραίο χυλό. Όσοι έχετε φάει corn dogs, όσοι είστε από την Αμερική, τα corn dogs που είναι τρομερά, θυμίζει πάρα πολύ corn dog. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Σου δίνει μια ωραία γλυκιά επίγευση και του καλαμποκιού, αλλά και του ζυμαριού που πάει πάρα πολύ με το αλμυρό όξινο που έχουμε σε αντίθεση μέσα στην μπουκιά. Εγώ όλα μου τα χυλώματα που κάνω και όλα τα ζυμάρια που κάνω τα αφήνω περίπου σίγουρα 6 ώρες στο ψυγείο να κάνω αυτόλυση. Δηλαδή να δουλέψει η γλουτένη μέσα στο ψυγείο ώστε να μου διοκωθεί ο κόκκος από το αλεύρι για να έχω πιο ωραίο αφράτο αποτέλεσμα στη συνταγή μου. Άρα, αν κάνετε ποτέ αυτό το χυλό, μην το κάνετε επιτόπου και το ψήσετε αμέσως. Άφησε το λίγο στο ψυγείο να δώσει να κάνει την ορίμανσή του που πρέπει. Όλα χρειάζονται ορίμανση και να πάρετε ένα ωραίο εξαιρετικό αποτέλεσμα. Λοιπόν, τώρα εδώ είμαστε εδώ. Αυτό που κάνετε είναι παίρνετε μια οδοντογλυφίδα, μια βελόνα, φωτί. Έλα. Μην τρέπεσαι. Καλό παιδί. Και ο άλλος καλό παιδί. Λοιπόν, έτοιμα τα λάδια. Δεν είναι, σου πω εγώ. Δεν ξέρω αν βλέπετε. Στην ουσία παίρνουμε, ανακατεύουμε λίγο το χυλό. Γιατί καμιά φορά μπορεί να κάτσει το καλαμπόκι, μπορεί να μην ανακατευτεί καλά. Συνήθως διαχωρίζεται όλα αυτά, όσο μένει ο χρόνος. Και αρχινάμε και το μασκάρουμε. Δίνουμε μια κυκλική κίνηση και μέσα. Ρε, έτοιμο το λάδι, δεν είναι έτοιμο. 140. Σου πάω στα κόκκολα. Τα σπάσω. Αυτό που κάνουμε είναι να το κρατάμε για πολύ ελάχιστο μέσα για να δημιουργήσει μια μάκα. Δεν θα ξανακάνουμε κι άλλο γιατί τώρα είναι χαμηλή θερμοκρασία. Με ξεφτύλα με έκανες. Μήπως είναι το πίσω. Σίγουρα. Ωραία. Ποιο είναι το αριστερό. Δεν πειράζει, ανέβει λίγο και θα κάνουμε. Αυτό κάνουμε στην ουσία, δεν είναι κάτι. Θα κάνουμε καλύτερα τώρα. Και το μασκάρουμε δύο φορές, το αφήνουμε μέσα να δημιουργήσει μια μάκα. Γιατί αν το τραβήξουμε ή αν κάνουμε την απότιμη σβούρα, στην ουσία κάνεις απότιμες σβούρες για να ξεκολλήσει γρήγορα χωρίς να το αλλοιώσεις. Και δεν είναι μαγειρεμένο εξωτερικά, θα μας κάνει περίεργες κινήσεις. Δεν μας γίνει όλο στρογγυλό. Άρα περιμένουμε 170 αυστηρά, όχι παραπάνω, όχι χαμηλότερα. Αυτό εδώ το τηγανίζουμε και βγαίνει αυτό εδώ το ολοστρόγγυλο μπενιέ. Που μέσα έχει το χταπόδι. Δηλαδή, αν το κόψουμε τώρα, δεν θέλω να το κόψω, αλλά θα το κόψω. Θα με το κόψω. Το θέλετε. Βλέπετε πώς είναι. Είναι μέσα. Αυτό είναι ήδη μαγειρεμένο. Δηλαδή, η φάρσα που βάζω μέσα καλό είναι να είναι ήδη μαγειρεμένη. Ειδικά αν είναι για χταπόδι, γιατί όταν θα μπούμε σε διαδικασία να το περάσουμε στο χυλό να το τηγανίσουμε, αν είναι παγωμένο, λίγο δεν θα μαγειρευτεί. Ενώ αν το περάσουμε εκεί και είναι λίγο παγωμένο, ενώ είναι μαγειρεμένο, μπορούμε να το περάσουμε και λίγο φούρνο και να το τελειώσουμε εκεί. Αλλά αν είναι μια ποσότητα πολύ μικρή από ομό ψάρι, θα μαγειρευτεί. Δεν θα μείνει ομό. Λοιπόν, εφόσον κάνω τα παιδιά εδώ, εγώ θα σας στήσω το πιάτο αυτό, να σας το δείξω και πώς το στείνουμε. Ακεί, φέρε τα πράγματα του μπενιέ. Φέρε και το πιάτο
Και βγάλω να πούμε και τη συνταγή. Έχουμε και μια μαγιονέζα από πάνω. Μαγιονέζα. Πού είναι τα άλλα στρογγυλά? Εδώ είναι όλα. Τα τουί, εδώ είναι όλα. Α. Ωραία. Φέρε το σκεύος που θα το σερβίρουμε. Ένα πιάτο πρώτο. Όχι, το άλλο το στρογγυλό. Και φέρε και ένα καθαρό πιάτο. Λοιπόν, εδώ έχουμε κοινό αβρασμένοι. Εσείς αν θέλετε βάζετε και φαγόπυρο, βάζετε ό,τι θέλετε. Ναι, εκεί. Κοινό αβρασμένοι, που μέσα βάζουμε τραγανό χαβιάρι από λεμόνι ή αλλιώς finger lime, θα το δείτε στο εμπόριο, είναι πολύ ωραίο, πολύ τραγανό και πολύ εντυπωσιακό το τρως. Ψιλοκομμένα αρωματικά, μαϊντανό, εστραγκόν και τι άλλο, ποτί. Αυτά. Αυτά. Βάζουμε λίγο λαδάκι, ελάχιστο αλάτι, δεν θέλει πάρα πολύ αλάτι, γιατί ήδη έχει αλμυρά στοιχεία το πιάτο. Εδώ το κοιτάμε έναν λίγο ουδέτερο για να μας δώσει τη δροσιά και το έχουμε από πάνω σαν χαβιάρι. Εδώ έχουμε το χέλι το ψιλοκομμένο. Μπορείτε να πάρετε έτοιμο καπνιστό, δεν είναι ανάγκη να το κάνετε εσείς. Και εδώ έχουμε τη μαγιονέζα από τη φούσκα. Ωραία, θα σας δώσω και τη συνταγή αν τη θέλετε, είναι πάρα πολύ ωραία. Εμείς χθες την κάναμε πρώτη φορά και βγήκε όντως ωραία. Για δώσε τη συνταγή της φούσκας να δώσουμε στα παιδιά. Τελείωνε. Λοιπόν, παίρνουμε ένα μπενιέ. Εγώ θα το στήσω πρώτα εδώ και μετά θα το μεταφέρω. Λοιπόν, για τη μαγιονέζα φούσκας που κάνω εγώ, πού είναι, ρε ψεύτη? Άλλη συνταγή θα δώσουμε στον κόσμο. Πού είναι, αυτή είναι τα ραμάς. Δεν έχω γράμμα τη μαγιονέζα. Τώρα είναι λεπτό, παιδιά. Λοιπόν, παίρνουμε το μπενιέ. Εμείς κάνουμε διάφορα ωραία τουί. Αυτά είναι τουί από κείμινο. Πάει πάρα πολύ με το χταπόδι. Και έχουμε δύο διαφορετικές μορφές. Ωραία. Εμείς έχουμε στη φωτογραφία πάνω στο πιάτο αυτό εδώ. Θα βάλουμε αυτό δηλαδή. Αλλά άμα θέλουμε δουλεύουμε και αυτό. Και αυτό είναι εντυπωσιακό. Ωραία. Βάζουμε στη μέση το μπενιέ. Βάζουμε εδώ τη μαγιονέζα. Δεν θέλει πάρα πολύ. Θα βάλουμε, ας πούμε ότι βάζουμε, αυτό είναι πιο ωραίο. Βάζουμε στο κέντρο ακριβώς αυτό εδώ. Απλώσω λίγο τη μαγιονέζα γύρω-γύρω. Ωραία. Θα βάλουμε λίγο χέλι, ψιλοκομμένο χέλι. Το χέλι είναι λιπαρό. Και μου δημιουργεί μια αίσθηση καπνού, γιατί είναι καπνιστό. Και τελειώνοντας από πάνω θα βάλω λίγο από το χαβιάρι, φέρω ακόμα ένα κουτάλι. Ευχαριστώ, Άκη. Ωραία. Έλα, φέρε. Αυτό είναι ωραίο, ούζο. Αυτό είναι ούζο, φίτρες ούζο είναι αυτό. Φέρε ακόμα λίγες, χοντρέ. Οι φίτρες γενικά είναι ένα βιβλίο από μόνο τους, γιατί μπορεί να είναι πολύ μικρό, αλλά έχει τεράστια δύναμη στο πιάτο. Ευχαριστώ, Λεβέντη μου. Έχει μεγάλη δύναμη. Αρκεί να ξέρουμε τι χρησιμοποιούμε και πού το χρησιμοποιούμε. Δεν πάνε όλα για όλα. Εντάξει, μια χαρά. Λοιπόν. Δεν πειράζει, το ξαναβάλουμε. Βάζουμε εδώ. Έλα, αγάπη μου, φέρ' το τσιμπίδι. Τι παίζει μαζί μου. Μια χαρά. Ωραία. Και έχουμε μια ωραία μπουκιά που μπορεί να πάει σαν καλοζόνη με σαν ένα πελάτη. Πρώτη μπουκιά, ένα άμουσμπους ή να κάνουμε μερικά τάπας, τα οποία
να είναι στην οδεία 2-3 τέτοια. Και αυτό είναι το δεύτερο πιάτο που σας παρουσιάζουμε. Η μαγιονέζα για τώρα για τη φούσκα, για όσοι θέλετε πάλι, είναι 40 γραμμάρια γλυκόζη. Εγώ γενικά στη μαγιονέζα μου βάζω γλυκόζη, γιατί ειδικά αν χρησιμοποιούμε μια ζεστή Παρασκευή, η γλυκόζη αυτό που δημιουργεί είναι ένα ωραίο γυάλισμα. Γυαλίζει και ματάρει πάνω στην Παρασκευή μας και δημιουργεί και μια ωραία επίγευση γλυκιά πάλι που βοηθάει στο πιάτο. Έχουμε 40 γραμμάρια γλυκόζη, 30 γραμμάρια χυμό λεμόνι. Από πάνω είναι να το βγάλεις. 2 αυγά. 2 κρόκους βραστούς. Τους βράζω τους κρόκους πριν τους βάλω, δεν τους βάζω μους. Μια κουταλιά μουστάρδα, κοφτή, όχι πάρα πολύ μεγάλη. Πάμε πατάτα, Αλάτι δεν βάζω, αλάτι βάζω τις φούσκες, έτσι. Και βάζω περίπου 7 με 8 φούσκες. Για όσους δεν ξέρετε, τη φούσκα είναι όστρακο, έτσι, μαλακό όστρακο της θάλασσας, που είναι πολύ αλμυρό και έχει πλούσιο το ιόδιο και το πλακτόν της πέτρας. Βάζω 6-7 φιλέτα, τα οποία τα στραγγίζω πάρα πολύ καλά, τα ταμπονάρω και τα βάζω μέσα. Ωραία. Και βάζω και λίγο από το νερό της φούσκας, εάν χρειαστεί, προαιρετικά. Το χτυπάω πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ καλά, αυτό να γίνει μια ωραία κρέμα. Και μετά 800 με 900 γραμμάρια ηλιέλαιο. Και αρχινάω και σηκώνω. Είτε στο θέρμομιξ, είτε στο μπίμερ, είτε ακόμα για τους πιο μερακλείδες στο χέρι. Όπως μπορείτε εσείς. Ωραία. Αυτό είναι στην ουσία. Διωγγώνω, βελτιώνω με γεύση. Αν χρειαστεί λίγο, ας πούμε, αλάτι, βάζω νερό φούσκας που είναι θαλασσινό νερό, δεν υπάρχει καλύτερο. Και σερβίρω. Μπορεί να πάει σε ωραίες μπρουσκέτες, μπορεί να συνοδευτεί σε ένα ωραίο ψάρι δίπλα, να κάνετε τύπου δηλαδή ένα ωραίο καλκάνι, να κάνετε ένα ωραίο λαβράκι, να κάνετε ένα ωραίο χριστόψαρο και να σερβίρετε μια ωραία κουταλιά δίπλα. Να το κάνετε σε σαλάτες ή να κάνετε μια τύπου ταρτάρ με μαγιονέζα φούσκας και διάφορες πίκλες. Δηλαδή μπορείτε μετά να κάνετε εσείς ό,τι θέλετε, αναλόγως με τη φαντασία που έχετε. Ωραία, πάμε να κάνουμε τη τρίτη μπουκιά. Η τρίτη μπουκιά που θα κάνουμε είναι αυτή που σας είπα, η μερακλίδικη, που τρελαίνομαι εγώ. Είναι η κροκέτα. Βέβαια, εμείς θα τη σερβίρουμε μικρή, όχι μεγάλη. Αυτό μπορεί να το κάνετε και μια ωραία μπάραση σε ένα ωραίο πιάτο, δηλαδή να γίνει μακρόστενα και να γίνει ένα ωραίο ρεκτικό. Εμείς θα το κάνουμε σε μπουκιά. Φέρε και το βάκουμ το άλλο, σας παρακαλώ. Ωραία, στην ουσία τι είναι? Είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ δεν είναι κάτι. Είναι πατάτα με αλάτι, τίποτα άλλο. Τρίβω πατάτες στο τρίφτη, το χοντρό του τυριού. Βάζω 1,2% αλάτι, στριμμένη πατάτα και αρχινάω να ανακατεύω πάρα πολύ απαλά. Δεν πατάω, δεν θέλω να κάνω κόσλο, έτσι. Ανακατεύω πάρα πολύ απαλά, ώστε να μην ξεράσει τα νερά. Και αφού το έχω ανακατέψει καλά και έχει πάει παντού ομοιόμορφα το αλάτι, το τοποθετώ μέσα στο βάκουμ, αμέσως, δεν περιμένω τίποτα. Δεν θα το αφήσω 5 λεπτά και θα ξεράσει όλα τα υγρά και θα γίνει σούπα. Το μαγειρεύω στο στίμερ, 95 βαθμούς δηλαδή, είτε σουβίτι είτε στίμερ, για περίπου 30 με 35 λεπτά. Αυτό μετά το παγώνω, αφού μαγειρευτεί, και το τηγανίζω. Και κάνω αυτές τις μικρές ωραίες κροκέτες. Δεν είναι κάτι, είναι τύπου μια ρόστη. Είναι μια ωραία βάση βασικά, βάση πατάτας. Μπορείτε να χτίσετε πάνω εκεί διάφορες ωραίες μπουκές. Ωραία, εδώ τι έχουμε? Έχουμε την πατάτα. Εδώ εμείς κάνουμε ταραμά. Έχουμε ένα ωραίο ταραμά. Είναι αρκετά πηχτός, ενώ στιβαρός, έχει ωραίο σώμα. Στη Μαραθιά συνήθως παίρνουμε αυγά μπακαλιάρου. Τα παστώνουμε, τα καπνίζουμε. Έχουμε αγοράσει ένα ωραίο λιβάνι από λεμόνι. Αυτά που κάνουν στην εκκλησία. Βάζουμε καρβουνάκι κανονικά, σαν να είναι στην εκκλησία. Βάζουμε λιβάνι από λεμόνι, το κλείνουμε σε κρύο κάπνισμα και λιβανίζουμε το παστό αυγοτάραχο. Αυγοτάραχο είναι γι' αυτό. Μπακαλιάρου με άρωμα λεμόνι. Και βγάζουμε ένα καπνιστό ταραμά με άρωμα λεμονιού. Έτσι το κάνουμε στη Μαλαθιά. Εδώ το κάνουμε πιο απλό. Στην ουσία. Έχουμε τον ταραμά, έχουμε τη σακούλα, κόβουμε τη σακούλα, τα λουδάκια. Βάζει τα λουδάκια. Λοιπόν, κόβουμε λίγο τη μύτη μπροστά. Ένα πιατάκι φέρε μου, φέρε αυτό. Πάρουμε την πιο ωραία. Καμία δεν είναι ωραία. Όχι, αυτή είναι ωραία. Λοιπόν, βάζει ταραμά, λιπαρό στοιχείο. Εδώ κάνω μια μορταντέλα από ψάρι, την οποία την κόβω σε καρεδάκι, μικρά κομματάκια.
Είναι αρκετά πικάντικο και καπνιστό, αλλά και λίγο καυτερό. Γιατί βάζω μέσα και πάπρικα ριδέας. Είναι φοβερή πάπρικα. Νομίζω είναι η καλύτερη πάπρικα της Ελλάδος. Βάζουμε λιαστό ντοματίνι. Η μήλια στο βασικά, το κάνουμε εμείς. Μία τηγανητή κάπαρη, είναι πολύ αλμυρή, προσέχουμε. Λίγο κρεμμυδάκι. Το κρεμμυδάκι το φρέσκο δίνει ένταση. Ένα φιλέτο λεμονιού, θέλει την οξύτητά του γιατί είναι πολύ βουτυρωμένο πιάτο. Έχει πολλά λιπαρά και κοιτάμε πάντα να δίνουμε οξύτητα όταν έχουμε πολλά λιπαρά στοιχεία. Και κρύταμο, εγώ λατρεύω το κρύταμο, για το άρωμα. Πού είναι το στρογγυλό, τα στρογγυλά. Τα στρογγυλά, στρογγυλά, τα άλλα, τα στρογγυλά. Τα στρογγυλά, τουί. Τα τουί, τα στρογγυλά. Α, δεν. Ωραία. Ωραία. Παίρνουμε το πιατάκι, βάζουμε λίγο τα ραμά στη βάση. Γιατί καμιά φορά οι σερβιτόροι μας τρέχουν πανικόβλητοι και είναι λογικό. Και ένα μπιζελάκι για να δώσει έναν ωραίο όγκο. Ποια? Όπως είναι, γιατί. Ωραία. Και εδώ έχω μια ωραία μπουκιά που είναι στην ουσία αυτό που έτρωγα εγώ τότε σε μια πιο ολοκληρωμένη, μια μπουκιά. Καλό είναι οι μπουκές να είναι μικρές για να θέλει ο άλλος να επιθυμεί να φάει κι άλλο, δηλαδή να μην πάθει κορεσμό. Θέλουμε να θέλει κι άλλο. Εκεί κερδίζουμε τον πελάτη και να μην του δώσουμε βέβαια, να φάει φαγητό μετά. Αυτό είναι. Αυτά είναι τα τρία πιάτα που είναι για να σας δείξουμε. Αυτά τα πιάτα είναι κάτω από τη θεματολογία του Pescetarian. Αν φάτε τη μορταδέλα θα δείτε ότι δεν θα καταλάβετε αν είναι ψάρι, νομίζω ότι είναι κρέας. Μια καλή προσέγγιση. Αυτά είχα να σας πω εγώ. Σε λίγο θα σερβίρουμε. Να φάτε να δοκιμάσετε. Πού είναι ο Χάρης? Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που ήρθατε. Ελπίζω να ήταν κατανοητά.